Σήμερα βρίσκομαι στους Μολάους Λακωνίας, σε ένα εργοστάσιο 1.200 τετραγωνικών μέτρων, όπου θερμομονώνουμε με το θερμομονωτικό κονίαμα της Tector. Η εφαρμογή γίνεται από το εξειδικευμένο συνεργείο του Θοδωρή Ξεστερούλη, που βλέπετε πίσω μου αυτή τη στιγμή θερμομονώνουν και ταυτόχρονα διαμορφώνουν και τις κλίσεις. Φανταστείτε ότι το θερμομονωτικό κονίαμα είναι ένα προϊόν υπερελαφρύ με σφαιρίδια πολυστερίνης, με το οποίο διαμορφώνουμε τις κλίσεις και ταυτόχρονα θερμομονώνουμε.